Ολυμπιακός, Μίλαν 3-0. Έδειξαν το δρόμο οι νέοι στην κορυφή της Ευρώπης. Καλώς ήρθατε στο Prime Update Greece, το κανάλι στο YouTube που σας ενημερώνει για τα πιο σημαντικά γεγονότα εντός και εκτός Ελλάδας. Μέσα σε ένα καταπληκτικό εξάλεπτο στο δεύτερο ημίχρονο, ο Ολυμπιακός πέτυχε 3 γκολ και έφτασε στην κατάκτηση του UEFA Youth League δίκαια, καθαρά και με 2 γκολ που θα ζήλευε οποιαδήποτε ομάδα στον κόσμο. Νίκη 3-0 απέναντι στη Μίλαν. Δυνατή εκκίνηση στο παιχνίδι από τον Ολυμπιακό. Με pressing ψηλά έκανε πολύ δύσκολη τη ζωή των Ιταλών και σε συνδυασμό με το άγχος τους έκαναν λάθη στο πρώτο τρίτο του γηπέδου. Οι Ιταλοί τοποθετήθηκαν καλύτερα στο γήπεδο μετά το 20 λεπτό, κράτησαν μπάλα αλλά δεν είχαν ουσία στο παιχνίδι τους και δεν απείλησαν σε καμία περίπτωση την εστία του Ολυμπιακού. Αντίθετα, οι ερυθρόλευκοι βρήκαν άλλη μία μεγάλη ευκαιρία, αλλά ο Μπακούλας από το σημείο του πέναλτι έκανε ένα αδύναμο πλασέ. Ημίχρονο χωρίς γκολ με τον Ολυμπιακό σαφέστατα πιο απειλητικό. Το δεύτερο ημίχρονο άρχισε με καλή εκκίνηση από τους Ιταλούς και μια μεγάλη ευκαιρία. Σουτ του Σκότη που έβγαλε δύσκολα σε κόρνερ ο Σίνα 53ο λεπτό. 1,5 λεπτό ευτυχίας. Έτσι μπορεί να αποκαλέσει κάποιος όσα έγιναν από το πέναλτι που εκτέλεσε ο Μουζακίτης 60 λεπτό. Και έκανε το 1-0 μέχρι το καταπληκτικό γκολ του Παπακανέλου με το οποίο έγινε το 2-0 μέσα σε 94 δευτερόλεπτα. Ακολούθησε το γκολ της χρονιάς. Ένα απίστευτο ψαλιδάκι του Μπακούλα για το 3-0. Γκολ άξιο θαυμασμού. Το τρόπαιο άρχισε να παίρνει ερυθρόλευκο χρώμα. Μέχρι το τέλος ο Ολυμπιακός προστάτευσε το άνετο προβάδισμα και όποτε χρειάστηκε ο καταπληκτικός Σίνα σταματούσε τους Ιταλούς με τριπλή επέμβαση για highlights στο 80ο λεπτό. Το φινάλε βρήκε τους ερυθρόλευκους να γίνονται μια αγκαλιά και να πανηγυρίζουν το πρώτο ευρωπαϊκό τους τρόπαιο, δείχνοντας και τον δρόμο στην πρώτη ομάδα πριν τους συμμετεχικούς με την Άστον Βίλα. Απολαυστικοί οι παίκτες του αρχιτέκτονα Σωτήρη Σιλαϊδόπουλου. Οι νεαροί θρύλοι σήκωσαν την κούπα μέσα στη Γαλλία, κοκκινίζοντας την Ευρώπη για άλλη μια φορά. Η λέξη που θα τους τέριαζε τέλεια είναι υπερηφάνεια. Όλοι οι Έλληνες είναι περήφανοι για εσάς. Συγχαρητήρια παλικάρια. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε στο Prime Update Greece, την αξιόπιστη πηγή σας για τις πιο πρόσφατες ενημερώσεις και εμβριθή ανάλυση. Αν θεωρήσατε αυτό το βίντεο ενημερωτικό, μην ξεχάσετε να του δώσετε ένα θετικό σχόλιο και να πατήσετε το κουμπί εγγραφής παρακάτω. Παρακολουθήσατε το Prime Update Greece και σας ευχόμαστε καλή συνέχεια.